της Ελλάδας αυτή εδώ είναι. Πού την είδες? Ο 53χρονος ιδιοκτήτης καφενείου, ο οποίος σύμφωνα με την αστυνομία δέχτηκε επίθεση από μέλη της Χρυσής Αυγής, οδηγείται και αυτό στον εισαγγελέα μετά από μήνυση που του έκαναν οι χρυσαυγίτες για απειλή και εξύβριση. Δέχτηκε επίθεση, στοχευμένη επίθεση από ομάδα ακροδεξιών χρυσαυγητών, οι οποίοι γνώριζαν πού είναι το καφενείο του και κατευθύνθηκαν σε αυτό, με αποτέλεσμα να συμβούν τα όσα συνέβησαν. Λίγο νωρίτερα είχαν οδηγηθεί στον εισαγγελέα, όπου τους απαγγέλθηκαν κατηγορίες τα 8 μέλη της Χρυσής Αυγής, ανάμεσά τους και ένας υποψήφιος βουλευτής της ακροδεξιάς οργάνωσης. Όταν ο καθένας λέει είμαστε 50, άρα έχουμε δίκιο και βαράμε τους 10, την άλλη φορά οι 30 έχουν δίκιο και βαράμε τους 5. Σύμφωνα με την αστυνομία, μέλη της Χρυσής Αυγής που μοίραζαν προεκλογικό υλικό συγκρούστηκαν με αριστεριστές. Προς στιγμή το περιστατικό έλαβε τέλος. Όμως οι χρυσαυγίτες επέστρεψαν, μπήκαν στο καφενείο του 53χρονου προκαλώντας ζημίες και αφήνοντας πίσω τραυματίες. Ένας από τους θαμώνες του καφενείου που βρισκόταν εκείνη την ώρα μέσα στο κατάστημα σηκώθηκε και προσπάθησε να μπει στη μέση και να υπερασπιστεί το καφέτζι. Όπως λένε αυτόπτες μάρτυρες, δέχθηκε αμέσως χτυπήματα και τραυματίστηκε στο κεφάλι. Ο εισαγγελέας έστειλε τους κατηγορούμενους της Χρυσής Αυγής πίσω στα κρατητήρια και όρισε δικάσιμο για αύριο στις 12 το μεσημέρι, όπου θα δικαστούν μαζί με τον ιδιοκτήτη του καφενείου. Στην αντεπίθεση πέρασε και ο Γενικός Γραμματέας της Χρυσής Αυγής, Νίκος Μιχαλολιάκος, σε συνέντευξή του στο ραδιοφωνικό σταθμό Σίγμα της Κύπρου. Ο Ηλίας Κασιδιάρης αμήνθηκε, λέει, και δεν χτύπησε τη Λιάνα Κανέλη. Δεν είδα αυτό. Η επανάληψη του ψεύδους. Δείτε το βίντεο καλά. Πρώτα σηκώθηκε η γυναίκα, αφού προηγουμένως τον είχε εξυβρίσει η χυδαία και τον χτύπησε και την απόθυσε. Και στη συνέχεια πήγε να του ορμήσει και με τα χέρια του την απεμάκρυνε. Ούτε τη γρονθοκόψε, ούτε συνεχίζει η χαστούκια. Το να διαστρεβλώνεται τόσο η πραγματικότητα, για μένα μου προκαλεί θλίψη. Δεν ήταν καν βίαιος, τονίζει ο κύριος Μιχαλολιάκος. Αν ήταν η βία, τότε μόλις έμπαινε ο Κασιδιάρης, άρχισε να μοιράζει χαστούκια εξ αρχής. Ενώ τώρα περίμενε λίγο. Αν ήταν η βία, έτσι δεν είναι.